Γεια σου, Μιχάλη. Καλησπέρα. Χαίρετε, χαίρετε, παιδιά, τι κάνετε. Όλα καλά. Μια χαρά εδώ πέρα. Κάνουμε αναδρομή σε τελικούς Europa League, Champions League. Συζητάμε αυτά. Και είπαμε ότι είναι δύσκολο να θυμόμαστε τους τελικούς του Europa περισσότερο. Επειδή εντάξει, γίνονται κάθε χρόνο και. Θέλει προσπάθεια να τους επαναφέρεις στο μυαλό σου όσο περνάνε τα χρόνια. Τους προηγούμενους. Δεν είναι σαν τους. Αυτό. Αλήθεια είναι, αλήθεια είναι. Και το δικό μου μονικό δεν είναι το καλύτερο. Έχω μνήμη ψαριού. Ναι, σαν αλλά συζητάγατε με αφορμή κάποιον συγκεκριμένο τελικό. Συγκεκριμένο. Όχι, απλά προσπαθούσαμε να επαναφέρουμε, να θυμηθούμε τελικούς. Ποιος ήταν ο περσινός, ο προπέρσινος, και εκεί πέρα σταματούσε κάπου. Εντάξει, λίγο με τη Ρεάλ. Με τη Ρεάλ, πώς πήγαν τα παιχνίδια με τη Σίτι. Εκεί λίγο. Ναι, λέω και τις πορείες. Ότι αυτό ξεχνιέται πολύ περισσότερο. Τα γκολ. Ναι, οι πορείες των ομάδων μέχρι την κατάκτηση. Ναι, καλά, τα περσινά μάτια τη Σίτι με τη Ρεάλ ήταν αραψοδία, προσφέρω και τα δύο. Mm-hmm. Το πρώτο ήρθε 4-3. Ναι, ακριβώς. Ο Ετκάτ με την Μάρτες ήταν πολύ καλύτερη, αλλά τη Ρεάλ μονίμως να βρίσκει απαντήσεις. Και το δεύτερο έκανε την ανατροπή η Ρεάλ με δύο γκολ του Ροντρίγκο στο 90 και στο 92-93. Σωστά, ναι. Ναι. Και το κέρδισε 2-1 και το έστειλε στην παράταση όπου το κέρδισε με 3-1. Ακριβώς. Τώρα προηγούμενη τελική από το Γιώργο, καλά πέρυσι στο Γιώργο ήταν η Άιντρα. Τη Ρέιντζερς. Το πήρε στα πέρα. Από τους Rangers, ναι. Πρόπερσι ήταν η Villarreal που το πήρε από την Manchester United. Είδες, θα θυμάται ο Μιχάλης. Πριν τρία χρόνια. Είχε σπάσει εκείνο το μάτς πριν τρία χρόνια στο Αζερμπαϊτζάν. Chelsea Arsenal, σωστά. Ακριβώς. Είναι το 4-1 του Chelsea Arsenal. Έπρεπε αυτό να το προσφεράσεις, Μιχάλη. Να πας πιο πίσω. Τώρα και το. Και πρέπει να έχεις βγάλει και τα μάτια σου εκείνο το παιχνίδι, γιατί ήταν πολύ μακριά τα δημοσιογραφικά με τον αγωνιστικό χώρο. Τεράστιο γήπεδο. Πέρα ότι ήταν πολύ μακριά τα δημοσιογραφικά τον αγωνιστικό χώρο, θα μπορούσε σε εκείνο το μάτι να έχω γίνει κυριολεκτικά, όχι μεταφορικά, παγκόσμιο viral. Διότι έχω χάσει τα γυαλιά της μοιοπίας μου. Να μην σας εξηγώ τώρα μια τεράστια περιπέτεια. Την ξέρω την ιστορία. Και έχω φτάσει στο γήπεδο χωρίς τα γυαλιά της μοιοπίας. Και περιγράφω βράδυ τελικό Europa League από τα δημοσιογραφικά σε τεράστια απόσταση με γυαλιά ηλίου. Γιατί ήταν και γυαλιά μοιοπίας τα γυαλιά ηλίου. Ναι, ναι. Οπότε πιστεύω ότι αν ο σκηνοθέτης με έπιανε κάπου, θα νόμιζε ότι ο Στίβι Γόντερ έχει πάει και περιγράφει τελικό Europa League. Όντως, ναι. Εντάξει, τη γλίτωσες εκεί πέρα. Τουλάχιστον ναι, δεν σε έπιασε ο σκηνοθέτης. Τώρα για το χθεσινό, Μιχάλη, φάνηκε νομίζω το βάρος φανέλας και η διαφορά. Η Ρεάλ είχε πολύ αυτοπεποίθηση και με σβηστές μηχανές, μπορούμε να το πούμε και έτσι, πήρε ακόμη ένα τρόπαιο στην συλλογή της. Ναι, έφτασε τα 98 τρόπαια και νομίζω αυτό τα λέει όλα. Το 14 και μετά έχει παίξει 19 τελικούς, διάφορους τελικούς, Super Cup Ισπανίας, Κύπελλο Ισπανίας, Champions League, UEFA Super Cup, Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, διάφορους τελικούς. Από το 14 και μετά έχει παίξει 19 τελικούς και κερδίζει τους 17. Έχει χάσει μόνο δύο και τους δύο από την Ατλέτικο του Τσόλο Σιμεώνε, ένα UEFA Super Cup και ένα Super Cup Ισπανίας. Έτσι, το 14 και το 18. Ο αέρας, η αυτοπεποίθηση, η σιγουριά, η άνεση με την οποία παίζουν αυτή η φουρνιά παιχτών της Ρεάλ στους τελικούς είναι. Σκεφτόμουν, Μιχάλη, ότι τώρα, επειδή το είπες και χθες στη μετάδοση, ήταν οι ίδιοι παίκτες που έπαιξαν στον τελικό. Φαντάσου τώρα να είσαι παίκτης στη Ρεάλ και να έχεις αυτούς τους συμπαίκτες που έχουν κάνει πέρσι αυτή τη ραψοδία, αυτές τις ανατροπές. Οπότε αισθάνεσαι πολύ μεγάλη σιγουριά για τους συμπαίκτες σου και αυτό βγαίνει και στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, ναι, γιατί αισθάνεσαι, ρε παιδί μου, ότι όπως όλοι οι άλλοι παίζουν, ξέρω εγώ, φιλικά ή ένα απλό μάτι πρωταθλήματος, αυτή η ομάδα παίζει τους τελικούς. Τα πρόσωπά τους δεν αλλάζουν καν, σφίγγονται λίγο, δεν διακρίνεις το παραμικρό σημάδι πίεσης, το παραμικρό σημάδι άγχους. Ακόμα και αν τους τραβώσουν, δεν τους τράβωσε τίποτα, αλλά ακόμα και αν τους τραβώσουν τα μάτς, τους βλέπεις χαμογελαστούς και σίγουρους. Είναι αυτή η αυτοπεποίθηση που έχουν χτίσει ως ομάδα εδώ και αρκετά χρόνια. Και είναι και τόσο μεγάλες προσωπικότητες που, ξέρεις, νομίζαμε ότι οι προσωπικότητες Ρεάλ, παίρνοντας κάποιοι παίκτες,
αρχίζουν και τελειώνουν. Mm-hmm. Και αποδεικνύεται ότι μόνο έτσι δεν είναι. Δηλαδή έφυγε ο Κριστιάνο Ρονάλντο, έφυγε ο Σέρχιο Ράμος, θρύλοι και ηγέτες αυτής της ομάδας. Και η ομάδα δεν κατάλαβε τίποτα, δεν κουνήθηκε καν, δεν το αισθάνθηκε καν. Ξαφνικά ο Μπενζεμά, που πολύ καλός παίκτης, έγινε κορυφαίος σεντερφόρ και ηγέτης. Ο Καζεμίρο εξελίχθηκε από τον Βραζιλιάνο που έτρεχε για λογαριασμό του Κρός και του Μόντριτς σε μέλος της Αγίας Τριάδας του Ρεάλ. Δεν είναι η προσωπικότητα που βγάζουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Είναι μοναδικό φαινόμενο. Και το γεγονός ότι είναι εκεί βεβαίως χρόνια πολλά οι περισσότεροι από αυτούς. Δηλαδή, αν δούμε ποιοι πήραν τα Champions League με τον Ζινεντίν Ζιντάν, πολύ πριν πάει ο Κάρλο Αντσελότη και πολύ πριν την περσινή χρονιά, τα τρία Champions League με τον Ζιντάν, θα δούμε ότι οι περισσότεροι ακόμα εκεί είναι. Έτσι. Και είναι δηλαδή ίσως το κλειδί, Μιχάλη, για να κάνει μια αντιπαράθεση με την Μπαρτσελόνα των τόσο πολλών μεταγραφών, αυτή η ομοιογένεια που μπορεί σε βάθος χρόνου στη Λα Λίγκα να είναι πιο σημαντική από τις προσθήκες της Μπαρτσελόνα, που κακά τα ψέματα οι περισσότεροι δεν έχουν την εμπειρία της Λα Λίγκα, μπορεί κάπου να στραβοπατήσουν. Ωστόσο, η ομοιογένεια της Ρεάλ να της δώσει ένα βαντάζ για την μάχη του στην Πριμέρα. Ναι, ναι, πανέστατα. Ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε ο Φλωρεντίνο Πέρεθ, που κατά τα άλλα ένας άνθρωπος που του αρέσει να ξοδεύει, που του αρέσουν οι γαλάκτικες κτλ. Ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε την πανδημία και την Ρεάλ να μην κάνει δύο χρονιές επιτυχίας και μεταγραφικές περιόδους και μεταγραφή, είναι υποδειγματικός για το πώς αντιμετωπίζεις μια κρίση μένοντας στο υψηλότερο επίπεδο. Και παρά το γεγονός ότι αυτή η ομάδα είχε και στοχίες στο παρελθόν, διότι ως τέτοια, ας πούμε, μπορεί να χαρακτηριστεί ο Αζάρ εν τέλει, ή άσχημες καταλήξεις ποδοσφαιριστών σε αυτήν, όπως την Gareth Bale, είχε πάντα εκεί τις προσεκτικότητες για να ανταποκρίνεται σε κάθε είδους δυσκολία. Έφυγε μια-δυο χρονιές από τον δρόμο της, αλλά φυσιολογικό είναι σε το πέρασμα μιας δεκαετίας. Δεν είναι δυνατόν να σαρώνεις και τα 10 χρόνια τα πάντα, αλλά αυτή εδώ η φουρνιά της Ρεάλ, η φουρνιά του Κρός, του Μπενζεμά, του Μόντριτς, του Καζεμίρο, του Καρβαχάλ, μέχρι πέρυσι του Μαρτσέλο, μέχρι πριν ένα χρόνο του Ράμος και του Κριστιάνο Ρονάλντο, είναι νομίζω η φουρνιά που θα μείνει στην ιστορία. Και χθες νομίζω είδαμε για πρώτη φορά τον Μπενζεμά να σηκώνει κύπελο, έτσι. Δεν τον έχω ξαναδεί εγώ. Σωστά. Επιτέλους έγινε αυτός. Και ξέρεις τώρα, αυτός εδώ ο τύπος βρίσκει κίνητρα παντού για να βελτιώνεται, γιατί δεν είναι και νέο παιδί. Νομίζω ότι σε αυτό, το ότι σηκώνει, φέτος θα το σηκώνει αυτός ότι κατακτάει Ρεάλ, θα βρει καινούργια κίνητρα για να κάνει αντίστοιχη σεζόν με την περσινή που ήταν μυστική. Νομίζω ότι ο Μπενζεμά θα πάρει τη χρυσή μπάλα διαπεριφάτου. Θυμίζω ότι δεν θα μετρήσει το Μουντιάλ σε αυτή τη χρυσή μπάλα, θα μετρήσει στην επόμενη. Συνεπώς, νομίζω την έχει, απλώς δεν την έχουν στείλει ακόμα σπίτι. Μάλιστα, ωραία. Μεγάλα κίνητρα έχουν όμως και αυτό, οι ομάδες μας. Μιας μιλάμε για μνήμες και πόσο καιρό θα θυμόμαστε αυτό που θα γίνει σήμερα. Για να δούμε. Στα μάτια των ελληνικών ομάδων. Άμα γίνουν οι ανατροπές θα τα θυμόμαστε. Αυτό. Άμα δεν γίνουν, δεν θα θυμόμαστε. Νομίζω δυστυχώς ότι θα τα θυμόμαστε και αν δεν γίνουν οι ανατροπές. Διότι αν μείνουμε με μία ομάδα και να δούμε και πού θα είναι αυτή η ομάδα, και αν θα μείνουμε και με μία ομάδα στους ομίλους, έστω του conference, τον Ολυμπιακό, νομίζω ότι αυτή τη χρονιά θα τη θυμόμαστε έως την χρονιά που μας πήγε πάρα πολύ πίσω και μας στέρισε προνόμια και δυνατότητες διακρίσεων στην Ευρώπη. Γιατί δεν νομίζω ότι αν δεν βρεθεί και μια δεύτερη ομάδα, είτε ο Παναθηναϊκός είτε ο Άρης, σε φάση ομίλων μπορούμε να διατηρήσουμε την 15η θέση. Δεν ξέρω πού θα κατρακυλήσουμε. Αλλά όπου και αν κατρακυλήσουμε, θα κατρακυλήσουμε στις 4 ομάδες. Στην περίπτωση που θα φτάσει στα αντιφετινή. Uh-huh. Δηλαδή μία ομάδα στα μαθηματικά του Champions League και τρεις στο Conference. Και αυτό που θα ζήσουμε το φετινό πρωτάθλημα θα είναι η τελευταία χρονιά που θα το ζήσουμε. Οπότε ακόμα και αν δεν γίνουν οι ανατροπές θα το θυμόμαστε. Αλλά ας παίρνουμε το ευχάριστο σενάριο ότι τουλάχιστον ένας από τους δύο, είτε ο Άρης ο Παναθηναϊκός, θα καταφέρουν να κάνουν μια ανατροπή. Ξαναπεί ότι δεν είναι εύκολο.
καθόλου. Δείτε άλλωστε και τις ανατροπές που έγιναν από οποιουσδήποτε ομάδες σε τούτο τη φάση. Νομίζω 2-0, αν θυμάμαι καλά, έχει ανατρέψει μόνο οι Rangers τα προκριματικά προχθές το βράδυ, ναι, κοντά στην Σαν Σελουάζ από το Βέλγιο. Θυμάμαι να έχει γίνει άλλη ανατροπή ομάδας που είχε κερδίσει το πρώτο μάτς με 2 γκολ. Υπάρχουν ανατροπές σε ομάδες που έχασαν εντός έδρας και πήγαν και κέρδισαν εκτός. Π.χ. η Φερεντσβάρος, αν και στη συνέχεια αποκλείστηκε. Αλλά που απέκλεισε τη Σλόβαν Μπρατισλάβας ενώ είχε χάσει μέσα στην Ουγγαρία. Αλλά όχι με 2 γκολ διαφορά. Ναι. Δεν είναι εύκολο να γυρνάει 2 γκολ διαφορά, έστω και αν δεν μετράει το εκτός έδρας γκολ στο νέο καθεστώς που υπάρχει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Αλλά τέλος πάντων νομίζω ότι και ο Άρης και ο Παναθηναϊκός τις έχουν τις πιθανότητές τους και θα κάνουν μια προσπάθεια να τις εξαντλήσουν. Είναι καλό που υπάρχει, πώς να το πω, αίσθηση στον κόσμο τους ότι μπορεί να γίνουν οι ανατροπές. Είναι καλό που θα δούμε κατάμεση στο Βικελίδης και κατάμεση στη Λεωφόρο. Είναι καλό που υπάρχει ένας αέρας αισιοδοξίας. Είναι καλό που υπάρχει μια πίστη στις δυνατότητες των ομάδων. Αυτά είναι θετικά πράγματα όταν προσπαθείς να κάνεις ανατροπές και υπερβάσεις. Από το να πηγαίνεις με μουρμούρα και γκρίνια και δεν είναι αυτές τις μεταγραφές που κάναμε, δεν είναι αυτός ο προπονητής που έχουμε, δεν είναι αυτή η ομάδα που έχουμε. Η μιζέρια πολύ δύσκολο και το τοξικό κλίμα πολύ δύσκολο να γεννήσει ανατροπές. Ο ενθουσιασμός, η πίστη είναι σαφώς πιο εύκολο να τη γεννήσει. Έτσι είναι. Τώρα είναι και μια λεπτή ισορροπία που ακούμε πολλούς να λένε με ποιο τρόπο μπορούν να μπουν αυτές οι ομάδες, να μπουν από νωρίς, να πιέσουν, να κρατήσουν πρώτα το 0 στην άμυνα. Είναι κάποιες ερωτήσεις που τις κάνουμε και εμείς στο μυαλό μας. Ούτε οι προπόνητες μπορούν να το απαντήσουν αυτό τώρα. Ναι, είναι πώς θα δουν πώς θα πάει το παιχνίδι. Πώς θα ξεκινήσει, θα είναι το ηρωή του παιχνιδιού. Πάντως, όπως και να το κάνουμε, ένα γκολ νωρίς δεν θα είναι άσχημο. Και για τις δύο ομάδες, κυρίως και λόγω του γηπέδου, έτσι, του παράγοντα έδρα που θα σμπρώξει σε περίπτωση ενός τέρματος νωρίς. Τώρα από εκεί και πέρα, λέγαμε χθες ότι φαίνεται λίγο πιο βατό εμπόδιο να είναι αυτό της Μακάμπι Τελαβίβ σε σχέση με την Σλάβια Πράγας. Αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να κοιτάμε, ας πούμε, το πώς θα ξεκινήσουν οι ομάδες εδώ οι ελληνικές και από εκεί και πέρα το τι θα κάνουν και οι υπόλοιπες. Τώρα το καλύτερο σενάριο θα είναι να όλες οι ομάδες να προχωρήσουν. Τώρα θα δούμε. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο αυτό. Να δούμε και δύο ανατροπές, πραγματικά θα είναι εντυπωσιακό. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ η αλλαγή στον κανονισμό, το ότι δεν μετράει το εκτός έδρας γκολ, την κάνει λίγο πιο εύκολη, την ξεμπλέκει λίγο το μυαλό των προπονητών και των ποδοσφαιριστών. Θέλω να πω δηλαδή, αν ίσχυε ο κανονισμός εκτός έδρας γκολ, καταλαβαίνουμε όλοι ότι για τον Άρη και τον Παναθηναϊκό αν δεχόντουσαν γκολ θα ήταν καταστροφή. Μετά θα έπρεπε να βρουν 4 στα 90 λεπτά για να περάσουν. Ακόμα και τα 3 στα 90 λεπτά δεν θα τους έφταναν, θα ήταν αποκλεισμένοι. Οπότε εκεί το να δεχόντουσαν γκολ. Σβήνει το μάτς. Σβήνει το μάτς μετά. Ναι, ναι. Φινί το λαμιούζικα κτλ. Θα μου πεις τώρα αν δεχτούν γκολ δεν είναι το ίδιο. Ναι, με τη διαφορά ότι είναι άλλο να θες 4 για να περάσεις και άλλο να θες 3 για να συνεχίσεις. Υπάρχει μια σημαντική διαφορά και επίσης υπάρχει μια σημαντική διαφορά και σε ποιο χρονικό σημείο θα το δεχτείς τον γκολ αν το δεχτείς και με τι σκορ θα το δεχτείς. Ναι, προφανώς, αν δεχτείς γκολ στο 5ο λεπτό ή στο 10ο και βρεθείς με 0-1, πάει και ο ενθουσιασμός, πάει και το πάθος της κερκίδας, πάνε κι όλα. Είναι πολύ εύκολο μετά να σε πάρει από κάτω. Αν δεχτείς ένα γκολ και ισοφαριστείς και το μάτς έχει ακόμα 20-30 λεπτά, ναι, οκ, okay, είναι λίγο σοκαριστικό, αλλά έχεις ακόμα το χρόνο σου. Έχεις τα περιθώρια σου. Έχεις την δυνατότητα να αντιδράσεις. Εξακολουθείς να ψάχνεις τέλος πάντων δύο γκολ όπως έψαχνες και πριν αρχίσει το παιχνίδι. Είναι λίγο διαφορετική η συνθήκη το δεν ισχύει ο κανονισμός του εκτός έδρας γκολ σε τέτοιου είδους ρεβάνς. Εγώ λέω ότι, πώς να το πω, μαζικά και σε μεγάλο χρονική διάρκεια το να βγουν μπροστά ή το Άρης το Παναθηναϊκός δεν είναι, ξέρω εγώ, το πιο σοφό πράγμα που μπορούν να κάνουν απόψε. Όμως πρέπει να παίξουν με την κερκίδα, πρέπει να παίξουν με τον ενθουσιασμό. Ξέρεις, καμιά φορά τα πράγματα που μπορούν να αλλάξουν την ψυχολογία μιας ομάδας και τις ισορροπίες δεν είναι το να βγω και να παίξω κατά ανάγκη με 6 και 7 και 8 παίκτες πάνω από τη σέντρα. Πολλές φορές η σωστή πίεση, η μεγάλη ένταση στα μαρκαρίσματα, το να κυνηγάς κάθε μπάλα, να την προλάβεις,
το να δίνεις ό,τι έχεις και δεν έχεις μέσα στο γήπεδο, φτάνει για να ενθουσιάσει το κοινό, να το κάνει να ζητοκραυγάσει, να το κάνει να ταυτιστεί μαζί σου. Το κοινό είναι εξοικειωμένο. Βλέπεις πολλές φορές το χειροκρότημα να είναι πολύ ζεστό σε ένα τάκλινγκ, σε ένα κυνήγημα μιας μπάλας σκοτωμένης για να μην βγει πλάγιο out. Εκεί καταλαβαίνει τη διάθεση, το πάθος, την συγκέντρωση των ποδοσφαιριστών στο να πετύχουν κάτι σπουδαίο. Οπότε είναι μικρά πράγματα που μπορούν να σου χτίσουν την ψυχολογία, είναι μικρά πράγματα που μπορούν να κάνουν τον αντίπαλο να τρομάξει, το να πάρεις τις μονομαχίες, το να τους δείξεις από το πρώτο λεπτό ότι εδώ θα υποφέρουν, το να μπεις μέσα, όχι ανάγκη παίρνοντας όλα τα ρίσκα του κόσμου, δαγκώνοντας λαρίκια και παίζοντας ρέστα για κάθε μπάλα σαν να είναι η τελευταία είναι και αυτός ο τρόπος να πάρεις το ψυχολογικό αβαντάζ, να αισθανθείς ανωτερότητα, να αισθανθείς ότι πατάς καλά στα πόδια σου και να ξεσηκώσεις την κερκίδα για να δημιουργηθεί η εκρηκτική ατμόσφαιρα. Μιλάμε για ανατροπές τώρα. Μπορούμε να επαναφέρουμε στη μνήμη μας την τελευταία ανατροπή ελληνικής ομάδας σε προκριματικά ευρωπαϊκό διοργανώσεων, δηλαδή που έχασαν το πρώτο μάτσο εκτός έδρας και έγινε μεγάλη ανατροπή εντός. Μπορείτε να επαναφέρετε. Σου έρχεται καμία. Εμένα μου ήρθε μία, γι' αυτό το ρωτάω στον Μιχάλη. Μήπως... Εξαρτάται τώρα τι εννοείς μεγάλη ανατροπή. Ανατροπή σκέτο. Δηλαδή έχασε το πρώτο μάτσο εκτός έδρας και στο δεύτερο. Ο ΠΑΟΚ πέρσι έκανε τέτοιες. Και στο πρώτο μάτσο. Το πρώτο καλοκαιριάτικα. Α, με τη... στην Ιρλανδία. Με την Μπόεμια. Σωστό. Με την Μπόεμια. Και μόνο αυτό. Και με τη Μίτλαντ ανατροπή έκανε. Ναι, ναι. Που είχε χάσει το πρώτο μάτσο και πέρασε στα πέναλτι, στη φάση των 16. Εγώ θυμήθηκα του Αστέρα Τρίπολης με τη Μάιντς. Που ήταν μεγάλη ανατροπή εκείνη. Με τη Μάιντς, σωστά. Και είχε δεχθεί και γκολ τότε. 1-1 είχε γίνει το μάτς και ήθελε δύο μετά. Και έβαλε ένα ο Μάσα και ένα ο Σέρο. Ποιοι το είχαν βάλει τέλος πάντων και πέρασε ο Αστέρας. 3-1. Ήταν μεγάλη ανατροπή εκείνη. Κόντρα σε μια μεγάλη ομάδα. Εκείνη η πορεία του Αστέρα, διότι ήταν εξαιρετικός και μετά. Okay, δεν προκλήθηκε από τον Όμιλο, αλλά μιλάμε για έναν Όμιλο στον οποίο έπαιξε με την Τότεναμ, τη Σάλκε και τη Μακάμπη, νομίζω. Α, είναι το παιχνίδι που η φάση των Ομίλων που είχε κάτσει τέρμα ο Μπαράλες, αυτό είναι. Σωστά, είναι η φάση των Ομίλων που έχει πάρει το απίθανο γκολ Λαμέλα. Ναι, σωστά. Με τη Ραμπόνα, είναι το μάτσο που Χάρη Κέιν έχει παίξει στο Θόδωρος Κολοκοτρώνης. Είναι εκείνος ο όμιλος. Είναι σίγουρα η Τότεναμ, νομίζω είναι η Σάλκη και η Μακάπη. Οι άλλες δύο, χωρίς και να παίρνω και όρκο, ή μπορεί να είναι ο Αποέλ. Είναι ο Αποέλ, Μιχάλη, ναι, είναι ο Αποέλ που είχε κερδίσει κιόλας ο Αστέρας 2-0, νομίζω, στην Αρκαδία. Σωστά, είναι ο Αποέλ. Μακάπη νομίζω ότι είχε βρει ο. Στα playoff. Αστέρας. Μετά τη Μάιντς. Μετά τη Μάιντς. Που έπαιξαν στην Κύπρο ρεβάνς γιατί δεν γινόταν στο Ισραήλ. Σωστά. Αυτό είναι. Εκείνη η χρονιά λοιπόν μπορεί να είναι οδηγός για τις ελληνικές ομάδες. Γιατί ήταν μια απόδειξη πώς γίνεται με μικρό budget, ναι, αλλά με καλές επιλογές να κάνει σπουδαία πράγματα στην Ευρώπη. Για τον Αστέρα εκείνο ήταν κάτι παραπάνω από σπουδαίο. Απλώς δυστυχώς είναι η εξαίρεση στον κανόνα και όχι ο... Έτσι. Είναι δύσκολο όντως. Και ένα μικρό σχόλιο, Μιχάλη, για τον Ολυμπιακό. Λέγαμε νωρίτερα ότι ίσως στη φάση που είναι ο Ολυμπιακός, τα εκτός έδρας παιχνίδια να είναι πιο βατά πλέον για τον Ολυμπιακό. Γιατί δεν μπορεί να παίξει χειρότερα από ό,τι έχει παίξει. Δεν έχει αυτή την πίεση και τη γιούχα που είχε και με τη Μακάμπη και τώρα με την Σλόβαν. Ακόμη και στο προηγούμενο παιχνίδι με τη Μακάμπη, πιο καλά τα πήγε στο Ισραήλ. Έτσι, παρά. Στο Καραϊσκάκης, ίσως αυτό να αποτελέσει κλειδί να έχει πιο καθαρό μυαλό για να πάρει την πρόκριση στην Σλοβακία. Αλήθεια είναι αυτό. Όταν δεν είσαι καλά, η πίεση στα εκτός έδρας μάτς είναι πολύ μεγαλύτερη. Και όταν μάλιστα το κοινό είναι απαιτητικό, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα. Τώρα, το δεν μπορεί να παίξει χειρότερο Ολυμπιακός, δεν το ξέρω. Ναι, όντως αυτό είναι. Γιατί πραγματικά ο Ολυμπιακός είναι σε νευρική κρίση. Πολλοί από αυτούς που παίζουν, δεν ξέρουν αν θα είναι εκεί μετά. Έχει ζητήματα τραυματισμών. Του λείπουν παίκτες που μπορούν να του κάνουν τη διαφορά στον κενό χώρο, όπως ο Αμπουμπακάρ Καμαρά και ο Γκάρι Ροντρίγκες. Θα πάει με ένα κεντρικό αμυντικό δίδυμο, πιθανότατα σε Σεμπά, που δεν μπορείς να αισθάνεσαι και ασφάλεια και σιγουριά.
θα του λείπουν πάλι και οι μεταγραφές που έχει κάνει οι τελευταίες και ο Βρυσάλικο. Έχει ένα νέο προπονητή που ακόμα προσπαθεί να καταλάβει τους παίκτες και δεν θα καταλάβουν αυτόν και τι ζητάει. Καθόλου εύκολο δεν είναι. Πραγματικά για την ψυχολογία του Ολυμπιακού θα είναι πολύ σημαντικό να κερδίσει και να προκριθεί σήμερα. Αλλά καθόλου εύκολο δεν είναι. Καθόλου. Δεν είναι σε καθόλου καλή κατάσταση ο Ολυμπιακός, ούτε αγωνιστική ούτε ψυχολογική. Ναι, και φάνηκε και στα τρία μάτς στην σειρά. Δεν ήταν μια παρένθεση, ένα μόλις παιχνίδι. Φαίνεται ότι έχει πολλά. Κυρίως για μένα, αν θες την αλήθεια, φάνηκε στο μάτς με τη Σλόβα. Εκεί όπου η αλλαγή προπονητή δεν προκάλεσε κανένα θετικό ηλεκτροσόκ και δεν είδαμε καμία μεταμόρφωση, καμία ψυχολογική ανάταση που συνήθως βλέπεις σε τέτοιου είδους περιπτώσεις την αλλαγή προπονητή. Έτσι είναι, οπότε τα σπουδαία το βράδυ θα έχουμε πολλά περισσότερα και χειροπιαστά πράγματα να συζητήσουμε αύριο, το τι έχουν κάνει οι ελληνικές ομάδες. Εκεί είναι το ζουμί. Τώρα μιλάμε περισσότερο θεωρητικά και το τι περιμένουμε και το τι θέλουμε να δούμε. Οπότε όλα επί χόρτου. Να σε ευχαριστήσουμε, Μιχάλη. Θα τα πούμε αύριο πάλι. Να είστε καλά, να είστε καλά, Μιχάλη. Αυτά λοιπόν από τον Μιχάλη Τσόχο, το σχόλιο του και για τα παιχνίδια που θα δούμε σήμερα και το χθεσινό Real Eintracht Frankfurt. Θες να χειροπιαστά εσύ.